Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ο πρώην βουλευτής Ιπποκράτης Σαβούρας, με αξιόλογη αντιχουντική δραστηριότητα, είναι ο σημερινός καλεσμένος μας, ο οποίος εξιστορεί και ιστορεί. Ο Ιπποκράτης Σαβούρας γεννήθηκε στη Λίμνο. Σπουδάζει κτηνιατρική στην Ιταλία. Αναγορεύεται διδάκτορ. Βραβεύεται από τον στρατάρχη Αλεξάνδερ διότι παρέχει υπηρεσίες σε Βρετανούς κομάντο στη γενέτειρά του. Προδικτατορικά πολιτεύεται με το κόμμα των προοδευτικών. Αναπτύσσει μεγάλη αντιστασιακή δράση επί δικτατορίας, ιδρύοντας τις οργανώσεις Κίνημα Εθνικής Αντίστασης και Ελληνική Αντιδικτατορική Νεολαία, υπογράφοντας αντιστοίχως ως στρατηγός Ακρίτας και συνταγματάρχης Πορφύρης τις βομβιστικές επιθέσεις σε επιλεγμένους στόχους. Συλλαμβάνεται, βασανίζεται απανθρώπως, εκτοπίζεται επί 4 χρόνια σε Σαμοθράκη και Θέρμο Τριχονίδας. Συμπράττει στο κίνημα του ναυτικού. Καταδικάζεται σε κάθριξη 18 ετών το 1973. Εκλέγεται βουλευτής το 1974 με τη Νέα Δημοκρατία. Το 1977 κατέρχεται ως ανεξάρτητος λόγω διαγραφής του από το κόμμα. Επανέρχεται το 1989 και πολιτεύεται στη γενέτειρά του. Διατελεί αντιδήμαρχο στο Παλαιό Φάληρο. Πρωταθλητής πυγμαχίας και ερασιτέχνης γλύπτης. Ιδιωτεύει επί του παρόντος. Γερμανική κατοχή στη γενέτειρά σας τη Λίμνο, εσείς παιδάκι στο δημοτικό σχολείο. Τι έχετε κρατήσει στη μνήμη σας από εκείνη την περίοδο? Θα πάω λίγο νωρίτερα, γιατί την κατοχή ήμουν ήδη 8 χρονών και 9. Γι' αυτό μπήκα και στην αντίσταση, ο μικρότερος αντιστασιακός. Βέβαια, διότι κουβαλούσα λόγω του ότι η πείνα μας είχε εξαναγκάσει να βρούμε πηγές τροφίμων. Και εμείς, σαν αγροτική οικογένεια, είχαμε εκπαιδεύσει σκυλιά κατάλληλα και κυνηγούσαμε κουνέλια. Με τα βγάζαμε, μέσα στα στρίβαμε, τα βγάζαμε, μοιράζαμε στη γειτονιά όταν περνούσε ο κόσμος, βέβαια. Αλλά γνώριζα όλες τις περιοχές, όλα τα βουνά, όλες τις ακρογιαλιές, ξυπόλυτος μες στα γκάθια βέβαια, και με εκμεταλλεύτηκαν προς τιμή μου το ΕΑΜ τότε και με ανέθεσαν να μεταφέρω κάθε τόσο Άγγλους κομμάντους που έβγαιναν από την απέναντι πλευρά και χτυπούσαν τις εγκαταστάσεις των Γερμανών. Ανατινάξεις και τα λοιπά. Και αυτά είναι μια μεγάλη ειδονή η δικιά μου, που όταν άκουγα ότι ανατείναξαν ένα καράβι στο λιμάνι του Μούδρου, θα βρούσα που ήταν δικό μου το κατόρθωμα. Ήταν ένας ενισχυμένος πατριωτισμός, τον οποίο κληρονόμησα από τον πατέρα του, ο οποίος και αυτός 15 χρονό παιδί σκότωσε το Τουρκόπουλο, τουρκοκρατούμενη η Λίμνος τότε, διότι έκυγε την ελληνική σημαία. Τον φεγάδιψε ο παππούς μου, πήγε στην Αίγυπτο, έγινε μέγας και τρανός. Υπήρξαν και ακρότητες από την πλευρά των Γερμανών στο νησί, ομαδικές εκτελέσεις. Εκτελέσεις. Μάλιστα έχω βάλει και μια αφιέρωση στο βιβλίο που έχω βγάλει για τη Λίμνο, τον τόπο αυτόν τον ιερό που γινόταν εκτελέσεις. Σήμερα έχουν κάνει ένα πολυτελέστατο ελβετικό ξενοδοχείο. Και λέγω στον τόπο της Ισίας, και μάλιστα ο καλλιτέχνης που το έφτιασε το σκίτσο, ο Κοψίδης, διάσημος λίμνιος καλλιτέχνης, συμμαθητής μου, ο Ράλης, ναι, έχει κάνει τα 4 στηρίγματα που εκτελούσαν τους πατριώτες και ένα λιοντάρι, μια τύρι που βγαίνει από τη θάλασσα να κατασπαράξει αυτούς που τόλμησαν να μολύνουν αυτό το ιερό χώμα. Ναι. Αλλά το φεκίζαμε το παραμικρό, τους στείναν στους στήλους και τους εκτελούσαν τους πατριώτες. Πάντως, προφανώς, φύση ανήσυχη, κύριε Σαβούρα, θέλετε να αναμειχθείτε και στα κοινά, εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 60. Ακριβώς, έτσι. Διότι έβλεπα την αδικία την τρομερή, διότι η Λίμνος μέχρι σήμερα είναι απικία της Λέσβου. Είναι ένα αδικημένο νησί και αγωνίστηκα να το βγάλω από αυτή την κυδαιμονία των λεσβίων που έρχονται εκεί, όχι με τα χρόνια μικρός θυμάμαι, με τα ριμπουμπλεκάκια, τις γραβάτες, μοίραζαν λάδι, τσιγάρα και έκλεβαν τους ψήφους των δυστυχισμένων ανθρώπων. Πάντως εκείνη την περίοδο, λίγα χρόνια πριν από την δικτατορία και σε όλη την μεταπολεμική δηλαδή,
είχε πράγματι διαμορφωθεί ένα πολιτικό κατεστημένο στο νομό, το δικό σας, στο νομό Λέσβου, που μετέχει και είναι και η Λίμνος, είναι και ακριβώς, ο Άγιος Ευστράτιος, το οποίο κατεστημένο απέκρουε κάθε προοπτική να ανανεωθεί το λεγόμενο πολιτικό προσωπικό. Βεβαίως. Γι' αυτό κατέβηκα υποψήφιος. Δεν με δέχεται, αν θα δείτε το βιβλίο μου που σας αφιέρωσα, είχα την τιμή να σας αφιερώσω, την προδικτατορική περίοδο, είναι η σημερινή ακριβώς αντιγραφή. Με έδιωχναν από όλους τους συνδυασμούς. 25 χρονών κατέβαινα, η Λέσβος είχε 6 έδρες. Εγώ έπαιρνα μόνος μου, νεαρός τότε, το 85% του νομού σε δύναμη και οι άλλοι 5 μυτιλινοί υποψήφοι παίρναν το 15 με 20%. Στην λατρεία. Στον νόμο Λέσβου. Αλλά με στόχο να ανεξαρτοποιήσω την Λίμνο, να την βγάλω από τα πλοκάμια της Λέσβου, όπως έλεγα. Λοιπόν, και είδατε τι πόλεμο με κάνανε, τι με ζητούσαν λεφτά, να μπουν. Με το Μαρκεζίνη ήρθα πρώτος, είχε βγάλει 2 έδρες, θέλω να νερούσει στην κάτω Ζενάη, και εγώ διεκδικούσα για λίγους ψήφους να πάρω την έδρα, γιατί ήρθα πρώτος. Πήρα δηλαδή το 80% των σταυρών. Γίνεται συνεργασία προοδευτικών, ο Μαρκεζίνης του με λάτρευε, Ιπποκράτη είσαι βουλευτής. Το 64 Μπράβο, ναι. Κατεβαίνω κάτω, ετοιμάζω τον αγώνα μου, σίγουρος βουλευτής. Γιατί και οι Νέοι Δημοκράτες σε μένα θα ψήφισαν, αφού ήμουν Λίμνιος και ντόπιος. Τελευταία στιγμή με πετάει από το συνδυασμό, διότι είχε πεθάνει ο ξενοδοχιάρης, ένας βουλευτής της ΕΡΕ, ο οποίος πρωταγωνιστούσε στο να μην μπω στο συνδυασμό εγώ. Και κατέβηκε η γυναίκα του, η Χήρα, κλάματα στον καημένο το Κανελόπουλο. Κύριε Πρόεδρε, αυτόν το φωνιά θα βάλει στο συνδυασμό που πέθανε τον άντρα μου. Εγώ δεν τον είχα συναντήσει καν στην προεκλογική περίοδο. Και τον πείθει τον καημένο τον Κανελόπουλο και με διώχνει από το συνδυασμό. Και κατεβαίνω εξάρτητος. Γι' αυτό στο στρατοδικείο, αν έχετε διαβάσει που ήρθε να καταθέσει ο Κανελόπουλος, τι είπε. Γνωρίζω τον Ιπποκράτη Σαβούρα από τα παλιά. Έχει ψυχή λιονταριού, καρδιά λιονταριού και ψυχή μικρού παιδιού. Και δίνομαι να σας διαβεβαιώσω ότι ουδής Έλλην ευασανίσει ως αυτός. Ως πρόσωπο, με βάση αυτά τα τραυματικά περιστατικά τα οποία είχατε και τη σχετική εμπειρία, η ανατροπή αυτής της πολιτικής καταστάσεως, η οποία έγινε με την Απριλιανή εκτροπή, θα έπρεπε να ήταν σε εσάς ευχάριστο γεγονός ότι αυτή η σαπίλα, ας πούμε, τώρα μια νέα προοπτική, όπως δήλωναν οι συνταγματάρχες, την περίμενα. Αλλά γι' αυτό το αλλά, το γονίδιο του πατριωτισμού δεν μ' άφηνε να κοιμηθώ. Λέει, σε πίκραναν, σε ταπείνωσαν, Ιπποκράτη, δεν έχεις δικαίωμα να αργηθείς την υπηρεσία σου για τη δημοκρατία και την ελευθερία. Και αφού το σκέφτηκα καλά, λέγω όχι, άκουγα μια φωνή μέσα να μου λέει, έβλεπα την Ελλάδα σαν μια πανέμορφη κοπέλα με τα άσπρα και όλοι αυτοί να πέφτουν απάνω με τα νύχια να την κατασπαράζουν. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Έτρεμα και λέω, όχι, θα αντισταθώ. Παρόλα αυτά που με έκαναν αυτοί οι μυτιλινοί και οι αρχηγοί της Νέας Δημοκρατίας. Και αναγκάστηκα να πάρω τα όπλα. Πώς θα πήρα. Να δούμε. Είχατε αντιληφθεί ότι η αποκληθήσα επαναστατική επιτροπή, που μετέπειτα ήταν οι πρωτέτοι που δικαστήκανε, δεν είχαν κανένα ευγενές κίνητρο και πράγματι πέσανε πάνω στη χώρα ως γήπες να την κατασπαράξουν? Οι γήπες ήταν η προ-χουντική περίοδος, διευκρινίζω. Αυτοί είχαν και πατριωτισμό και γενναιότητα, γιατί όπως θα διαβάσει στο βιβλίο μου, προς τιμή του ο δικτάτορας, τον μόνο αντιστασιακό που κάλεσε στο κελί του, με τεράστια μέσα να με ψάχνουν, ήθελε να με δει οπωσδήποτε. Και μπαίνω μέσα και έτρεμε. Και λέω, Πρόεδρε, ακούστε, από τη στιγμή που αγκαλιάστηκαν και φιλήθηκαν στα βρωτά, ο Μάρκος Βαφιάδης με το τσακαλώτο θα ήμουν γελίο στην ακτοκακία. Εγώ είμαι από μόνο στο Μεγαλέξανδρο. Τον έδωσα το χέρι, συγκινήθηκε και λέει: γιατί θα με σκοτώσεις? Γιατί σκότωσε την δημοκρατία, κύριε Πρόεδρε. Και με γράφει το γράμμα του δημοσίευου: τιμώ τους γενναίους, έστω και αν διαφωνώ. Και λυπάμαι για όσα πέρασες κατά την περίοδο που είχα την κυβέρνηση της χώρας. Γιατί βγαίνει ένας πατακός και λέει: ουδής σε βασανίστη.
Εμένα με τρέλαινα να με κάνει ηλεκτροσόκ, δεν γνώριζα τον αδερφό μου, δεν γνώριζα κανέναν. Αλλά δεν πήραν λέξη. Θα τα δούμε Επομένως, υπήρχαν έντιμοι μες στην Χούντα, δεν ήταν όλοι διεφθαρμένοι, αλλά δώσαν την εξουσία στους μικρούς, Θεοφιλεϊνάκο, Χατζηζήση, Άιχμαν τον λέγαμε, και βασανίζανε και σκοτώνανε και ταπεινώνανε την ελληνική λεβεντιά. Πότε σε εσάς δημιουργήθηκε η σκέψη ότι θα έπρεπε να αναλάβετε κάποια συγκεκριμένη δράση εναντίον τους? Ακριβώς. Πώς συγκροτήσατε τη δική σας ομάδα? Ναι, καταρχήν σκέφτηκα ότι αφού πιτσιρικάς επί Γερμανών έκανα αυτά που έκανα, που θα το φέγγιζαν την οικογένειά μου, όλοι αν με έπιαναν. Σήμερα είναι δυνατόν που έχω κρίση, που έχω πυγμή, που είμαι και γυμνασμένος πρωτοπυγμάχος και τα λοιπά και αντέχω σε αυτά, να καθίσω με σταυρωμένα χέρια, επειδή αυτοί θέλουν να πάρουν το σπίτι μου, τη γυναίκα μου, την πατρίδα μου. Και αντέδρασα και σκέφτηκα ότι πρέπει να οργανωθούμε, να χτυπήσουμε την δικτατορία, γιατί προσβολή για την Ελλάδα, η χώρα που γέννησε τη δημοκρατία, να ανέχεται τυραννία. Και άρχισα να κάνω 2 μικρές ομάδες. Κανείς δεν ήξερε ότι εγώ είμαι αρχηγός. Αυτό με έσωσε, γιατί θα δείτε πώς προδόθηκε το κίνημα, ο αγώνας μου. Εγώ έχω κάνει 3 ένοπλες οργανώσεις. Το ΚΕΑ, Κίνημα Εθνικής Αντίστασης, του στρατηγού Ακρίτα, που ανατείναζα κάθε βράδυ, και σε μια μέρα που είχα ανατινάξει Δημαρχία Αθηνών, ταχυδρομεία απέναντι και 2 τράπεζες του Ανδριάδη ταυτόχρονα, ο Παπαδόπουλος, εκνευρισμένος, είπε στο επιτελείο του: όποιος μου φέρει το κεφάλι του στρατηγού Ακρίτα, το κάνω δώρο την Ακρόπολη. Και έδειξε την Ακρόπολη. Λοιπόν, το ότι δεν κατόρθωσα να πάρω λέξη από το στόμα μου, φαίνεται από τις καταθέσεις του στρατοδικείου που δικάζονται αυτοί οι βασανιστές, που όταν είπε ο στρατηγικός γιατρός ο Σαβούρας έπαθε την αισθησιακή απομόνωση, μια Ρώσια που μόνο αστροναύτες έπαθαν, γιατί δεν γνώριζα, είδα τον αδέρφο μου να κλαίει. Δεν μπορούσα να ποιος είναι. Κυριαρχούσε ο φόβος, δεν ήταν πολύ εύκολο. Δηλαδή, αν πλησίαζε σε έναν άνθρωπο, είχες 50% πιθανότητα να σε καταδώσει, ότι θα ήταν χαφιές. Είχα πάντα στο νου μου τη φράση του Κηδίδη, που είπε: προσέχετε, αυτή η γη είναι μεστή προδοτών και αρπάγων, που κανείς δεν έχει μάθει ποτέ. Αν ήξερε έστω και ένα συνεργάτη μου ότι εγώ είμαι Ακρίτας, δεν θα βρισκόμουν σήμερα ενώπιον σας, κύριε Τζανετάκο. Τους έλεγα: έχουμε εντολή από τον Βασιλιά και από τον Καραμαλή να κάνουμε αντίσταση. Όχι άμεσα, αλλά από ανθρώπους του Βασιλιά και του Καραμαλή. Δεν ήθελα να εκθέσω ούτε τον Βασιλιά, τον πρώην Βασιλιά, ούτε τον Εθνάρχη. Γιατί όταν τον έκανα εγώ Εθνάρχη και γράφουν όλοι στη σταθμή του κόσμου, ο Εθνάρχης, ζήτω ο Εθνάρχης Καραμαλής, ύστερα από κάθε βομβιστική ενέργεια που έκανα. Και όταν λέμε για βομβιστική, εννοούμε ισχυρότατες βόμβες, γιατί κάνανε μια δήλωση ο Κωνσταντόπουλος, ο Χουντικός, ότι με κροτίδες απλώς η αντίσταση εξευτελίστηκε. Θέλετε μεγάλες δόσεις. Και βάζω μια δόση του Τζέιμ Πάρη στο αυτοκίνητο. Πού βρίσκατε τα εκρηκτικά? Τα γράφω όλα λεπτομερώς. Είχα έναν υπάλληλο που δούλευε στα λαμάρια, στις Πέτσες, κάνανε εκβραχισμούς. Πήγαινα το βράδυ εκεί και διηγούμε στη γυναίκα μου καμιά φορά. Λέγω: σκέψου να κοιμάμαι με ένα αγγλιδάκι, ένα αγγελούδι στο ξενοδοχείο και να λέει αυτή γιατί δεν με ακουμπάει αυτός, τόσο ψυχρός είναι. Αλλά κάτω από το κρεβάτι είχα 20 κιλά εκρηκτικά και δυναμίτες κτλ. Και την τεχνολογία κατασκευής των βομβών. Όλα μόνος μου. Μόνος σας. Μάλιστα τα στρατζαριστά, γιατί τα στρατζαριστά αυτά τα μεγάλα τα σίδερα, τα δίναμε σε έναν Νίκο Σοφικίτη, να μας ακούσει, και αυτός πήγε, αυτός φυλακή, αλλά δεν κατάλαβαν. Κολούσε από κάτω μια λάμα, άλλη λάμα και μια τρύπα μπροστά. Από εκεί έμπαινε όλη η κρυκτική ύλη και με τρόπο έκανα μια τρύπα μες στην ύλη, κατέβαζα το πυροκροτήρα με το φυτίλι, ήξερα, είχα χρονομετρήσει πόσο λεφτά χρειάζεται για τα 10 εκατοστά, 20, και πυροδοτούσαμε, και μάλιστα είχαμε και μια κολλημένη λάμα από κάτω, τη βάζαμε στην πόρτα να φύγει. Και με αυτό ανατείναξα του James Parry το αυτοκίνητο. Ο James Parry είχε μια λιμουζίνα παλάτι αμερικάνικη μέσα και αριθμό 1821 κυκλοφορίας, προς τιμή του που έκανε τα έργα του στρατού. Και δεν μπορούν να εξηγήσουν πώς βρέθηκε στην Κυψέλη από το ένα πεζοδρόμιο ανάποδο στο άλλο. Δυναμώσαμε τις δόσεις. Την περίπτωση να τραυματιστούν ή να σκοτωθούν διερχόμενοι περίοικοι. Λαμβάναμε τρομερά μέτρα. Μονάχα την 21η Απριλίου, την 4η επέτειο της Χούντας, να τιμήσουμε την μεγάλη ημέρα, μια σειρά εκρήξεων που είχα τοποθετήσει από Πειραιά, ένας τσιτούρης γλύφτης και μυστής της Χούντας μέχρι το Κολονάκι,
είχαμε ένα τύχημα, ένας μουσικός, ένα παλικάρι, έχω και τα γράμματά του, έκανα και πρώτα συμβολή να του δοθεί επίδομα. 3 η ώρα ξημερώματα. Κατέβαινε από τη Σπευσίπου μπροστά ένα αμερικάνικο αυτοκίνητο, γιατί δεν αφήναμε αμερικάνικο αυτοκίνητα. Ξέραμε ότι σήμερα δικαιώνομαι, ότι αυτή είναι η αιτία της συμφοράς μας και μέχρι σήμερα. Την ώρα που πυροδοτώ και φυλάμε στις γωνιές οι τσίλιες της δική μας, γιατί όταν έβλεπα τα δύσκολα, έπεφτα και τραβούσα το βραδύ καυστό και το κόβα. Και τα χέρια μου ήταν πάντα καμένα, γιατί έχει πίσει αυτό και αν κάψει είναι σαν τα τατουάζ. Γι' αυτό και δεν έκανα και χειραψίες πολλές, είχα πάντα πηδές μου. Λοιπόν, την ώρα εκείνη βγαίνει το παλικάρι την πολυκατοικία, είχε μια φιλενάδα, ξημερώματα. Πού να φανταζώ, δεν προφάσαμε τίποτα. Με το πάνω να βγει, σκάζει η βόμβα. Το χτυπάει το πόδι. Δεν το κόψα, αλλά το σακάτιψε το πόδι. Και να το έχουν το παλικάρι τώρα και να το χτυπάνε, νομίζω ότι αυτό έβαλε τη βόμβα. Ήταν και αυτοτραυματίστηκε. Δεν θα πιστέψετε, όταν αντάμωσα, όταν έπεσε η Χούντα το παλικάρι αυτό. Το σκέφτομαι και κλαίω. Ήρθε και με αγκάλισε, με φίλησε και λέει: στρατηγία Κρήτα, είμαι υπερήφανος που έδωσα και εγώ λίγο αίμα για τη δημοκρατία. Και έτσι οι Έλληνες, αν υπάρχουν, δεν χάνεται η Ελλάδα. Το γεγονός ότι στις προκηρύξεις σας είχατε φωτογραφία του Καραμαλή και του Βασιλιά. Ναι. Αυτό ήταν μια αυθαίρετη κίνηση από τη δική σας πλευρά, διότι ο Καραμαλής είχε συγκρουστεί με τα ανάκτορα, εντάξει, όχι με τον Κωνσταντίνο, αλλά με τους γονείς του το 1963. Θέλατε να τους συνδέσετε εσείς. Μην ξεχνάτε, έχω εφημερίδες, το Καραμαλή για τρίτη φορά που λέει στη Χούντα «Καλέστε τον Βασιλέα που εμπνέει την νομιμότητα». Λοιπόν, αν δεν το έλεγε αυτό, δεν θα είχαμε και τη φωτογραφία του Βασιλιά. Εμείς τον Εθνάρχη περιμέναμε να έρθει ο λυτρωτής. Και μάλιστα πρώην υπουργοί του έτυχα στο Μαρούσι σε μια συγκέντρωση φίλων. Ένας πρώην υπουργός του, όταν ακούμε το Ιτσεβέλε, ο στρατηγός της Κρήτας ανατείναξε τα αυτοκίνητα, αυτό έκανε αυτό. Ζήτω ο Εθνάρχης. Άκου, θα έρθει ο Εθνάρχης, ο λυτρωτής, λέγανε. Αυτό το κουφάλογο ξόφλησε. Και όταν ήρθε, τρέξαν να τον αγκαλιάσουν. Και όταν έμαθαν ότι εγώ είμαι Κρήτας, σε παρακαλώ, μην τα πεις αυτά που είπαμε. Αυτή είναι η Ελλάδα, δυστυχώς. Αλλά σας είπα, η πίστη. Εγώ πίστευα ότι αφού τους έλεγα και σφαίρα πιστόλι να ρίξετε, δεν θα πάρει φωτιά. Αλλά και αν πάρει φωτιά, το αίμα μου θα γράψει Ελλάδα. Και πώς έγινε η διαδοχή από το στρατηγό Ακρίτα στον συνταγματάρχη Πορφύρη, τι έχει μεσολαβήσει εντωμεταξύ? Οι πρώτοι, σαν στρατηγό Ακρίτα, με είχαν εκτοπισμένο, δεν ήβραν ένα στοιχείο για να με καταδικάσουν και με έχουν εκτοπισμένο στα νησιά Σαμοθράκη, Θέρμο Τριχονίδος κτλ. Από όπου οργανώνω την οργάνωση του Πορφύρη. Μέσα στα αρνιά που στέλναμε από το Θέρμο, γιατί με είχαν ανάγκη, με αγαπούσαν πολύ, αλλά με έλεγε ο έσερμος συγχωρεμένος, κοίτα Ιπποκράτη, τι γελή είναι. Απ' τη μια με χαρακτήρισαν εθνικώς επικίνδυνο και απ' την άλλη με ανέθεσαν να κάνω σαν κτηνίατρο στον υγειονομικό έλεγχο των τροφίμων. Και οι χωροφύλακες όταν μπαίναμε στα σφαγεία ήταν υπό τα διαταγάς μου. Αυτό καρκίνο πέτε το, αυτό χινόκο πέτε το. Όταν βγαίναμε, αλλά είχαμε κάνει μια φιλία. Και καταθέτουν τώρα στο δικαστήριο, με 2 λόγια να το κλείσει το θέμα αυτό, όταν πλέον δικαζόμουν εγώ, δικαζόταν αυτοί. Και λέγομαι βασανίζεται μήνες, χρόνια, να σας πω ένα όνομα του Ακρίτα, εγώ μου Ακρίτας. Κοκαλώσανε. Δεύτερη φορά, άλλα 7 χρόνια μήνες βασανιστήρια, άλλα 18 χρόνια φυλακή, να σας πω ένα όνομα του Πορφύρη. Εγώ μου Πορφύρης. Τελαθήκανε και λέει, κύριε Πρόεδρε, ψεύδεται ο κύριος Σαβούρας, διότι όταν ο Πορφύρης έβαζε βόμβες στην Αθήνα, ο Σαβούρας ήταν εξορία στο Θέρμο Τριχονίδος. Αθανασόπουλε, έλα εδώ. Αθανασόπουλος ήταν τότε ο φρουρός μας στην εξορία, αντιστράτηγος σήμερα της αστυνομίας, και αν πεις κουβέντα για μένα, τον σκοτώνει στην ελαττηρία, να καταθέσει και λέει, κύριε Πρόεδρε, μας εξαπατούσε ο κύριος Σαβούρας, έβαζε χαμηλή μουσική, το χαμηλό φως, το εξοχικό που έμεινε, μας έλεγε μη πλησιάστε, περιμένω μια σοντοχύρα, νέος ήταν, δεν κάναμε που δεν περνούσαμε, αλλά αυτός κατέβαινε ρίο αντίριο, έβαζε τις βόμβες και το πορεί ξαναγύρναγε και κοιμόταν στην εξορία. Και τα γράφω λεπτομερώς στο βιβλίο αυτά. Και πάθανε πλάκα βέβαια, γιατί μπορούσαν να φανταστούν ότι ξαναφέρνω άλλα νέα όπλα. Και το παράπονο μου είναι ότι τα όπλα αυτά πώς ήρθαν, δεν με ρώτησε κανείς. Το τι αγώνα να φέρω τα όπλα, τα γράφω λεπτομερώς. Τα αυτοκίνητα από την Αγγλία μέσα στα καθίσματα. Τα εγκατέλειπαν κάπου. Αυτοί που ερχόταν και έπρεπε να πάμε. Εμείς θα φέρουμε άνθρωπο από την Αγγλία να πάρει το κλειδί, να το πάρει, να πάει να πάρει τις βόμβες και τα εκρηκτικά. Λοιπόν, κανείς δεν με ρώτησε αυτά τα όπλα. Πώς, αλλά γιατί να είχε όπλα, Σαβούρας. Ναι. Και εν γνώση ο κ. Καραμαλής, η πίκρα μου,
όταν με διέγραψε, τα έβγαλα 2 ώρες, αγορεύω στη Βουλή, χειροκροτούν όλες οι πτέρυγες, ψηφίζουν όλοι κατά της άρσης της υγείας μου που ζήτησε. Καλά, θα σας ρωτήσω εν συνεχεία για αυτό το περιστατικό. Ναι. Ας μείνουμε, εγκαινιάζεται κατά κάποιον τρόπο σεις και μια ομάδα αξιωματικών από τους ελεύθερους Έλληνες κυρίως. Όχι. Και κάποιοι άλλοι, όχι. Το νησί Σαμοθράκη ως τόπο, εξορίας. Πώς ήταν εκεί τα πράγματα? Τα πράγματα εκεί, ο κόσμος μας λάτρευε. Αυτοί είχαν διαδώσει ότι θα έρθουν εγκληματίες. Εδώ 15 εγκληματίες, προσέχετε μην τους πλησιάζετε. Και όταν είδαν ποιοι ήμασταν και έλεγε ένας Τσαχαγιάς, με εδώ όλο το επιτελείο του Βασιλιά, λέγε, ποιοι εγκληματίες. Και όταν είδαν εμένα τους φτιάχνω εκκλησίες, αγιογραφίες 9x9, την Παναγία, αγάλματα, τα ζώα τους, μια αρρώστια τα θέριζε. Μια κοϊνούρου σερεμπράη, ένα μικρόβιο πάει στον εγκέφαλο, κάνει κίστη, τρελαίνονται, γυρίζουν και πεθαίνουν. Τα βάζα εγώ κάτω, συνεργείο, ξυρίζαν το κεφάλι, τα νάρκωνα, με το σκαρπέλο έβγαζα ένα κομμάτι κρανίο πάνω. Αυτή ανοίγει το μυαλό, τρελός είναι. Ναι. Έβγαζα την κίστη, τα έραβα, μπε στο κοπάδι, κάνα το σταυρό του, και αυτό τον έφεγα. Έλεγαν και πεθαμένοι θα θυμόμαστε. Και πήρα τον έπαινο τη Εκκλησία. Στους επαγγελματίες αξιωματικούς αποκαλύψατε ότι εσείς φέρατε βαθμό ανώτερο ότι ήσασταν ο στρατηγός Ακρίτας? Όχι. Θα παθαίναν κόμπλεξ. Θα παθαίναν κόμπλεξ. Αυτοί δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι ένας κτηνίατρος. Εμένα το κακό με μένα είναι το όνομα και το επάγγελμα. Σαβούρας, σχετικός με 2 Β. Έχετε χιούμορ, ναι, αλλά είπε αυτοσαρκάζεστε. ο Βοιατζής στο θέατρο που έλεγε ο Σαβούρας μπήκε στη Βουλή να ξεκαθαρίσει τη Σαβούρα. Αλλά εκεί μέσα υπήρχε τόσο πολύ Σαβούρα που η Σαβούρα έφαγε το Σαβούρα. Ναι, τι να κάνω. Και το κτηνίατρος. Αν είσαι δικηγόρος, γίνεσαι πρωθυπουργός, γίνεσαι τα πάντα. Τώρα κτηνίατρος, μα τι δουλειά έχει, εγώ λατρεύω τα ζώα. Πρέπει να γίνω δικηγόρος για να ανεβώ στην κλίμακα των πολιτικών. Το κρατήσατε δηλαδή εκ τα σφράγιστο αλλήμον αν μάθαινε έστω και ένας. Μια ομάδα που με πρόδωσε ευθύνεται στη Γερμανία, γιατί δεν με έφτανε εδώ ο αγώνας μου, έκανα και παραρτήματα στο εξωτερικό. Αυτή η ομάδα που με κάρπωσε, η ομάδα παραρτήματος του στρατηγού Ακρίτα, χωρίς να ξέρουν. Ένας μάλιστα λέει, μα πρέπει να ξέρω, αφού δεν ξέρω εγώ ποιος είναι ο Ακρίτας, τα πω σε σένα. Λοιπόν, αυτοί τι κάναν? Κάναν προκηρύξεις, ενώ περνούσα εγώ το παραπέτασμα, με κόλπο από τη Ρουμανία, από τη Βουλγαρία. Είχα μια εφημερίδα που έβγαζα που έγραφα προετοιμασμένο. Ένα άρθρο ότι ένας διάσημος Βούλγαρος κάνει θεραπεία σε ρευματισμούς κτλ. Μόλις με πιάνουν να κάνω έρευνα, μα πηγαίνω στον τάδε καθηγητή, λέω: κοιτάξτε εδώ, πάω να κάνω. Πέρα. Στη Ρουμανία είχα φωτογραφίες, τις έχω εδώ μέσα, με την Άννα Σλάν. Η Άννα Σλάν με λάτρευε. Κάναμε συνεργασία στα Γέρικα Σκυλιά, εγώ, στους ανθρώπους αυτοί. Οπότε είχα φωτογραφία. Μόλις στη Ρουμανία πήγαν να ψάξουν, είχαν έναν Τούρκο δίπλα, τον είχαν γδάρει. Το είχαν κάνει φίλο και φτερό το αυτοκίνητο. Εμένα μου λένε: πού είναι η ρεζέρβα? Λέω: την ξέχασα στην Αθήνα. Αλλά μόλις βλέπουν φωτογραφία με την Ρουμάνα, τη διάσημη τότε γεροντολόγο, δόκτωρ πήγαινε, πέρασα. Τα πήγαινα και τα πετούσαν στα ποτάμια οι Αγίοι της. Και ένας από αυτούς βγάζει προκηρύξεις και τι γράφει. Τι έχω δημοσιευμένες όπως είναι μέσα. Εργάτες, Έλληνες της Γερμανίας, αντισταθείτε ο Καραμαλής, ο πλευρός, ο Εθνάρχης, τα λοιπά, ο Βασιλιάς, θα πέσει χούντα, γράφει και από κάτω. Στρατηγός Ακρίτας και δίπλα το όνομά του και τη διεύθυνσή του, το κάθερμα. Αυτόν είχα αποφασίσει να τον σκοτώσουμε. Λέγω, πατριώτης μου είναι, άστο να πάει στο διάβολο. Ναι. Φανταστείτε, λέει, κάντε διάρρηξη μια τράπεζα και αφήνετε την card visit, ότι εγώ την άνοιξα την τράπεζα. Πήγαν αυτοί εκεί, τους ήβραν, έκαναν που είναι στην οργάνωσή μου. Και έρχεται κάποια στιγμή που ήμουν τιμοθάνατος εγώ στο κελί, ο Άιχμαν, λέγαμε, το είχα ζήσει αυτό το τέρας που έχει τρελαθεί τώρα. Ναι. Εσύ ξέρεις που ήμουν? Δεν ξέρω και δεν με ενδιαφέρει. Στο φίλο σου, αυτό το στενό. Τώρα λέω, τα βρήκαμε. Ρε, μέχρι αστακούς τραπέζ μας έκανε, ρε, παραλίγο να μας γράψει και στην οργάνωση του Ακρίτα. Και ό,τι ήξερε, είπε ότι βέβαια τους πήγαινα βόμβησα, αλλά ότι εγώ ο Ακρίτας δεν το ήξερε. Αν το ήξερε, το έλεγε αυτό και δεν θα ζούσα. Τέτοια προδοσία.
βιώσατε, κύριε Σαβούρα, βαρύτατα και πλέον απάνθρωπα βασανιστήρια, με την απόσταση τώρα των δεκαετιών. Μάλιστα. Ποια ήταν η φύση των βασανιστών? Δηλαδή, αυτοί ήταν γεννημένοι βασανιστές, ναι, ή κατασκευάστηκαν από το καθεστώς με κάποια διαδικασία? Έκαναν καλή επιλογή. Αυτοί πρέπει να τους εξέτασε ο ψυχίατρος. Γιατί τους είπα, κτηνάνθρωποι, τέρατα της κολάσεως, ούτε οι πύλες της κολάσεως δεν θα δεχθούν τις ψυχές σας. Τα 10 κρανία σας θα πάνε στο εγκληματολογικό Ινστιτούτο μια μέρα για έρευνα. Θα έπασε στο στρατοδικείο όταν δικαζόταν και είχαν τα κεφάλια κάτω και μ' άκουγαν χωρίς να κουνηθούν. Αυτοί περίμεναν, γιατί εγώ προσευχόμουν να βγω ζωντανός. Στο λόγο της τιμής μου αυτά τα αισθανόμουν όπως είναι του γήπα. Τα νύχια, τα τσαλένια, να το χτυπήσω, να το βγάλω, το σηκώ, να το φάω ομό. Από αυτά που έχω περάσει, τα νύχια μου πεσμένα, παραμορφωμένα, ακόμα σίδερα έχω τώρα εδώ στα πόδια μου, ναι. Και όμως όταν τους είδα να τρέμουν στο δικαστήριο, λέω, σήκω πάνω στο σκουλίκι. Εγώ είμαι από μόνος του Μέγα Αλέξανδρο, σύγχωρο. Έτρεμαν σαν μαϊμούδες. Αυτό ήταν ανδρισμός. Δηλαδή, κίνητρό τους ήταν να πάρουν πληροφορίες, να μάθουν τον ακρίτα. Βρε, τον μαλάκα τον ξέρουν, θα τον κρεμάσουν. Να εξουδετερώσουν αντικαθεστωτικές κινήσεις. Ναι. Και είχαμε υπέρτερες εντολές, τις έδινε, ξέρω εγώ, ο Ιωαννίδης, τις έδινε το γραφείο του Παπαδόπουλου, ο Πατακός. Δηλαδή, θα σας απαντήσω και από αυτού, διότι μπορούν να πούν ότι εμείς εντολές εκτελούσαμε, κατώτερα όργανα ήμασταν, λοχαγοί, ταγματάρχες, λοχείες. Αλλά εδώ υπάρχει μια κατάθεση ενός λοχεία της ΕΣΑ, σήμερα δικηγόρος των Αθηνών, ο Νικόλαος Μήνης, τον οποίο χρωστώ τη ζωή μου, και δεν έφτανα να καταρρεύσω. Με έλεγε «Κουράγιο ήρωα, κουράγιο ήρωα». Αυτό το παλικάρι τα ξέρει όλα αυτά και τα γνωρίζει λεπτομερώς. Αυτοί είχαν εντολή, βέβαια ο αρχηγός ήταν ο Ιωαννίδης, αλλά οι ίδιοι με καταθέτουν ότι ο ίδιος ο Ιωαννίδης, αν είναι δυνατόν, το θεωρούσαμε το τέρας της κολάσεως, ότι τους έλεγε όταν φτάνει η στιγμή να τελειώσει, να ξεψυχήσει, ο Σαβούρας σταματάτε. Είναι παλικάρι, θα τον χρειαστεί μια μέρα η Ελλάδα. Ποιος ο Ιωαννίδης, που έλεγα να τον βρω, να τον πνίξω, να τον φάω. Κι όμως υπήρχε η φλόγα της πατριωτισμού και της καλοσύνης, όπως έλεγε ο Βίκτορ Ουγκό. Στον κάθε άνθρωπο υπάρχει μια φλόγα κακίας και μια φλόγα καλοσύνης. Αυτό σε ορισμένες έδειχνε. Τον Μουστακλή όμως, τον οποίον εκτιμούσατε και τον αγαπούσατε, δεν σταμάτησαν. Ακούστε, σε εκείνο το σημείο. Είχε και λίγο προηγούμενη κατάσταση υγείας από ό,τι πληροφορήθηκα, αλλά ένα χτύπημα γερό στο σβέρκο μπορεί να σε αφήσει και νεκρό. Αυτό ήταν το χτύπημα που δέχτηκε. Από τα καθάρματα που ορκίστηκα να βρω αυτόν ποιον είναι, να τον κάνω φέτες, αλλά δεν μπορώ να εντοπίσω. Ήταν τόσοι πολλοί εκεί μέσα. Μουστακλής Φουκαράς δεν πρόφθασε να κάνει τίποτα, αλλά έπεθε αυτό το ατύχημα από αυτούς. Δεν νομίζω να έχει κακώσει σε άλλα μέρη του σώματός του, όπως σε μένα τα νύχια μου πεσμένα, μαύρα, να τρέχει αίμα από μέσα, παραμορφωμένες τα πόδια μου γάγκρενα, σχεδόν πήγαν να μου το κόψουν και πρόλαβα τελευταία στιγμή από τα 9 ημερόνυχτα κινησίας, αλλά ήμουν και γερός, άντεχα. Με ποιους από τους βασανιστές ήρθατε σε προσωπική γνωριμία εντός εισαγωγικών? Χατζητζήση, Θεοφιλογιαννάκο, Τσάλα, τον Τσέλιγκα, με ποιους? Ποιοι ήταν εκείνοι οι οποίοι σας περιποιήθηκαν ειδικότερα ή ήταν απλοί πληρωτοί, οπλίτες της ΕΣΑ? Όχι, οι ίδιοι. Θεοφιλογιαννάκος και Χατζητζήσης. Και μάλιστα τώρα έκανα και ένα στιχάκι, θα το δημοσιεύσω. Λέω, μετέτρεψαν τον χώρο του οδυρμού και της λύπης σε χώρο διασκέδασης και το ΕΑΤΕΣΑ απάνω, που θα έπρεπε να μείνουν το κελί, το κοτέτσι που μου είχαν εμένα στημένο εκεί μήνες. Και έκανα απόπειρα να τα ραπετεύσω και βρέθηκα μέσα σε μια λίμνη αίματος. Δεν έπρεπε να τα γκρεμίσουν. Κάναν μέσα κέντρα και πίνουν τα ουσκάκια τους. Όταν πήγα για πρώτη φορά, μπαίνω στο κτίριο, το άφησαν ατόφιο, που ήταν το ανακριτήριο. Αριστερά ο Θεοφιλογιαννάκος και το Χατζητζήση. Λέω τον πρόεδρο του Συνδέσμου Αντιστασιακών, που βγήκαν τώρα χιλιάδες, που την είπαν αυτοί, δεν ξέρω. Και σκόνεται αυτός, ποιος ήταν τότε πρόεδρος, και με το πάμε, με δίνει το χέρι στο. Πιστεύετε, που τρόμαξα, θα ρούσα όταν ο Χατζητζήσης θα με χτυπήσει.
Δεν μπορώ να μπω εκεί μέσα. Αυτοί πάνε, γλεντάνε, με καλούν, δεν μπορώ να μπω εκεί μέσα. Ναι. Εκεί μέσα ξεψύχησα 100 φορές. 7 μήνες την πρώτη φορά με πήραν με το φορείο με σπασμένα χέρια. Τι να πάω εδώ, να κάνω τι. Λοιπόν, οι προδότες αυτοί δίνουν εντολές και οι βασανιστές εκτελούσαν. Σε βάζαν σε ένα κλουβί με 2 αυτόματα, αλλάζαν κάθε 2 ώρες αυτοί οι βάρδιες και εσύ καθόσουν 9 ημερόνυχτα. Εγώ έχω σπάσει όλα τα ρεκόρ, γιατί έχει κάνει μια κατάθεση αυτός ο Μίνης, ο δικηγόρος, που έχει γραφείο στην Ακαδημία τώρα και λέει ότι κανείς δεν πέρασε, κανείς δεν υπέστη όρο αληθείας, κανείς δεν υπέστη ηλεκτροσόκ, κανείς δεν υπέστη. Τα γράφει χαρτί και καλαμάρι και τα κατέθεσε και στο δικαστήριο των βασανιστών. Λοιπόν, υπήρχαν και καλά. Αυτό λέω το διαμάντι. Πώς είναι δυνατόν μέσα στο βούρκο να φυτρώνει ένα λουλούδι. Και όμως υπήρχαν λουλούδια. Τελικά, κύριε Σαβούρα, η σχέση σας, η συνάφειά σας με την απόπειρα κινήματος στο πολεμικό ναυτικό το Μάιο του 1973, ποια υπήρξε? Έρχεται ο πλωτάρχης Πάλιος στο γραφείο μου, Σκουφά, μου συστήνεται. Γνώριζα ότι είχε παντρευτεί αδελφικού μου φίλου και συνυποψηφίου μου επί Μαρκεζίνη της Μυτιλήνης και ήξερα την ιστορία και λέω θέλω να μάθω τι θέλετε. Λέει θέλω να μιλήσουμε, έχω εντολή από τους ανωτέρους του ναυτικού, κάτι πρόκειται να κάνουμε και θέλω να μας πείτε αν μπορείτε να μας βοηθήσετε με την πείρα σας και με την οργάνωση που είχατε του στρατηγού Ακρίτα. Λέγω, δεν ήταν δυνατό να τον ανοίξω. Λέγω, ακούστε να δείτε, δώστε τα στοιχεία σας, να μάθω ποιος είστε, ταυτότητά σας και αύριο στη δεξαμηνή ραντεβού τα δε ώρα να συζητήσουμε. Πράγματι έτσι και έγινε. Πήγαμε πάνω, μου είπε το πρόγραμμά τους για το ναυτικό, ότι σκοπεύουν να κάνουν κίνημα. Λέω, είμαι μαζί σας γιατί κάτι άλλο κίνημα θα ετοίμαζα κι εγώ, αν δεν έβρισκα εσάς. Και δίνουμε ραντεβού να ανταμώσουμε στο σπίτι του, στην Βασιλή Σοφία στο Τέρμα, που έμεινε και η πατριώτησά μου, η γυναίκα του, η Μαρίκα, μαζί με τον Σέκερη, τον αντιπλήρχο, τον Σέκερη. Πραγματικά πήγαμε να ανταμώσουμε εκεί, μιλήσαμε κατηδίαν, είπαμε πολλά και διάφορα, δώσαμε και άλλο ραντεβού και τρίτο ραντεβού. Με ζήτησαν τι ελλείψεις έχω. Λέω, ελλείψεις που έχουμε είναι πιστόλια, μερικά. Καλασίνκοφ δηλαδή, είχαμε αρκετά. Το σχέδιο, η σύλληψη ήταν να γίνει το κίνημα, αλλά να υπάρξουν και παράλληλες ενέργειες στην ξηρά. Τα γράφω λεπτομερώς στο βιβλίο μου. Ταυτόχρονα, εμείς εντοπίσαμε πού μένουν Πατακός, αυτοί οι Μακαρές κτλ. Με το μπαμ που θα κάνουν το ναυτικό, να τους σταματήσουμε ή να τους συλλάβουμε ή να τους εκτελέσουμε. Με τελειότατα όπλα. Τα έχει και η φωτογραφία, μας τα πιάσαν βέβαια. Ναι. Και λέω, είμαστε έτοιμοι. Μας λείπουν 5-6 πιστόλια, από όπλα έχουμε ωραιότατα, τελειότατα, δεν έχουμε ανάγκη. Αρκεί να μην διαφύγει πληροφορία, γιατί εδώ στην Ελλάδα, όταν βλέπει 1-3 άτομα, πρέπει να λέγει ότι 2 είναι οι προδότες και ο άλλος μαθητευόμενος, μου είπε κάποιος. Μου μπαίνουν στο ιατρείο μέσα, ορμάνε. 36 άτομα. Ξέραν που ήμουν πρωτοπυγμάχος. Γίνεται μια πάλι εκεί, ο Φουκουχαράς ο βοηθός μου, ο αγοραστός, χθες με πήρε και έκλαιγε πάλι, τα θυμάται ακόμη. Γιατρούι με σε σκοτώνουν, χτύπησα όσους μπόρεσα, πάλεψα όσο μπόρεσα. Ο Πέτρος ο Μπάμπαγης με δίνει με το πιστόλι μια εδώ. Εδώ πέφτω σε αφασία. Πάμε στο αυτοκίνητο και πάμε κατευθείαν γενική ασφάλεια. Και πώς εξελίχθηκε η, ας την πούμε, διαδικασία μέσα στην ασφάλεια, παρουσία του Μπάμπαλη κυρίως. Μπάμπαλη και Μάλιο, ταυτόχρονα και οι δύο μαζί. Ανακρίσεις επί 5ωρο, 8ωρο. Δεν ξέρανε τίποτα. Ξαφνικά έσκασε η βόμβα. Λοιπόν, μέχρι τότε μας έλεγαν ανακρίσεις, είχαν υπόνοιες, πιάσανε κάτι όπλα, είχαμε ένα προδότη στην οργάνωση. Ναι, αυτός μας κατέδωσε και δεν τον άφησα και αυτόν ζωντανό, μεγαλοψύχος, ναι. Μας πήραν εκεί μέσα, μας είχαν τώρα στα κελιά. Το κρεβάτι του τσιμεντένιο,
εκεί κοιμόμασταν, περιμέναμε κάθε μέρα ανάκριση. Κάποια στιγμή στο δεύτερο μήνα με καλούνε και μου λένε άκου Ιπποκράτη, πες ό,τι έχεις να πεις, διότι θα σε στείλουμε... Ρωτάω, ο Μουστακλής, λέω, γιατί άκουσα ότι πιάσαν και το Μουστακλή. Πού είναι ο Σπύρος, λέω, είναι εδώ δίπλα, είχαν πιάσει το προσωπικό της κλινικής μου, το Μιλωνά, η γυναίκα του οποίου, η Μαρία Μιλωνά, ήταν και στην οργάνωση αυτή και είχε βάλει και βόμβες όταν εγώ βρισκόμουν με τον Καραμανλή στο Παρίσι και μου λέει: πέσαν βόμβες χθες, λέω, η δική μου. Στο παγκόσμιο ήταν όλοι χούντα μέσα διασχέδες κτλ. Όλοι στα κελιά. Αλλά για το Μουστακλή δεν είχα ιδέα. Και μόλις με καλούν τον κύριο Τερμινό, λέει: άκου Ιπποκράτη, πες ό,τι έχεις να πεις, διότι μάθαμε πολλά. Ο Μουστακλής πήγε στην ΕΣΑ, τον έχουν σακατέψει και τα χάσα εγώ. Και αν δεν ομολογήσεις σε 2 μέρες, θα πας και εσύ στην ΕΣΑ. Εγώ τώρα πάω ζωντανό στην ΕΣΑ, δεν υπήρχε περίπτωση. Αυτό το μίσος που μου είχαν τα καθάρματα αυτά. Και κάνω απόπειρα την ίδια βραδιά να αυτοκτονήσω. Παίρνω φόρα, καρφώνομαι το κεφάλι στην γωνιά του κελιού, ανοίγει το κεφάλι μου εδώ, παίρνω το αίμα, πέφτω σε αφασία. Ύστερα άρχισα να συνέρχομαι σιγά-σιγά. Και τώρα μαθαίνω τι έχει γίνει. Με καλεί απάνω, λέει: άκου Ιπποκράτη, πιάσαμε όλους του ναυτικού, μας τα είπαν όλα, μη κουράζεσαι, φεύγετε για στρατοδικείο μεθαύριο. Αλλά εμένα με τρόμαξε ότι θα σε πάω στην ΕΣΑ και έκανα την απόπειρα αυτοκτονίας. Και πριν μας πάνε τώρα για στρατοδικείο, ζητώ να δω το Μιχελή, Θεός χωρέστον. Ο διοικητής κοινικής ασφάλειας ήταν ο Μιχελής από τον Πειραιά. Και εδώ λέω εδώ, πριν αυτοκτονήσω, πριν με σκοτώσω, να πω τουλάχιστον σε κάποιον άνθρωπο την αλήθεια, είτε με ντουφεκίσουν είτε με καταδικάσουν κτλ. Αυτοί με πήγαν, νομίζω ότι δεν θέλω να ομολογήσω σε αυτούς, αλλά θα ομολογήσω στον ίδιο. Και αρχίζω τον εξιστερώ την ιστορία. Λέω αυτό και αυτό και αυτό. Κύριε Διοικητά, εγώ δεν θα ζήσω, αλλά επειδή υπάρχουν κατατυχοδιώκτες που παριστάνουν τον ακρίτα, θα σας πω την αλήθεια και εμπιστεύομαι στον αντιρισμό σας, σαν να είστε ο ιερεύς που κάνουν την εξομολόγηση που πεθάνω. Εγώ είμαι ο ακρίτας. Τα χασε αυτός. Πάει κλείνει την πόρτα. Και ο Πορφύρης εγώ είμαι, λέω. Τα χασε ο άνθρωπος, μαγκάει, με φύση, σε μουδιάδι. Αυτό ήταν. Ύστερα 2 μέρες μας πήγαινε στο στρατοδικείο. Στο στρατοδικείο, βέβαια, είδατε τι έγινε. Μέχρι με αμφισβήτησαν μερικοί. Παρόλο, όπως έχω κόψει 2 φύλλα από το βιβλίο μου, η αξιωματική του ναυτικού, θέλησαν να με αποκλείσουν από τη συμμετοχή μου, ενώ τα είχαν πει όλα και πήγαν στα σπίτια τους. Αυτό είναι το παραπονό μου. Μένα δεν με ενδιαφέρει ούτε η ιστεροφημία. Πιστέψα και πιστεύω ότι ό,τι κάνει για την Ελλάδα κανείς είναι πάντα λίγο. Αλλά δεν είναι δυνατόν να λένε: είχε και μια ανάμειξη ο Σαβούρας. Μα εγώ το οργάνωσα το πράγμα. Εγώ είχα τις ομάδες θανάτου με τα τελειότατα Κλασίνκοφ και τα όπλα, με το που θα χτυπούσαν τα κανόνια, θα πήγαιναν στο λιμάνι να ρίξουν τις πρώτες κανονιές. Καθαρίζαμε όλους εμείς τους μεγάλους. Είχα ανατινάξει το σπίτι του αδελφού του Μακαρέζο με βόμβα. Να, και γράφει τώρα εδώ πρωτοσέλιδα απογευματινή για το κίνημα του ναυτικού. Τα είπαν όλα, κύριοι αξιωματικοί, πήγαν σπίτια τους, αλλά εμένα δεν θέλουν να φανεί. Γιατί το βασιλικό ναυτικό με τους τρομοκράτες συνεργασία το φέρουν βαρέως. Και βγαίνει τώρα ο υπουργός της Χούντας, δίνει συνέντευξη, ολοσέλιδο, να μην σας κουράζω πολύ, και λέει: η υπόθεση ήταν οπερατική και εξ όλης άλλης πλευράς, διότι 3 πλοία τι να κάνουν, απάντηση. Ήθελαν να μεταδώσουν ένα μήνυμα και ένα τελεσίγραφο, λέει ο Υπουργός της Χούντας. Πώς λέγεται, ο Υπουργός της Χούντας, Σαματελόπουλος. Άλλη ερώτηση. Ποια συγκεκριμένη απειλή θα εξεφράζεται, κύριε Υπουργέ? Απάντηση. Ίσως να απαιτούσαν να ανακηρύξουμε εθνικών ήρωαν τον Σαβούρα. Κατά τα άλλα, καμία σχέση του Σαβούρας με τον ναυτικό. Η ποινή ήταν αρκετά χρόνια. Ναι. Για χρήση εκρηκτικών, δηλαδή το κατηγορητήριο ήταν ότι ήβραν όπλα. Όχι για στάση, κίνημα, εσκάτη, προδοσία, όχι. Για συμμετοχή βέβαια στο ναυτικό, όλες τις εφημερίδες πρωτοσέλιδο. Ναι. Ότι αυτό και ότι ο Βασιλιάς και ο Καραμανλής, εμείς δεν λέμε τίποτα, μόνοι μας το οργανώσαμε, να βοηθήσουμε το ναυτικό να απελευθερώσει την Ελλάδα από αυτό το μίασμα της Χούντας. Αυτό δεν λέει που με επικραίνει, είναι που δεν βρέθηκε ένας, μόνο ο Σέκυρης, αν θα πάρετε συνέντευξη με τον Σέκυρη, θα είναι μεγάλη τιμή μου, γιατί είναι ευπρεπέστατος αξιωματικός,
Ήρθε μαζί, συζητήσαμε τι θα χτυπήσω. Μου λέω: Άκου, εγώ την μου την έχω ξεγραμμένη. Από τη στιγμή που μετάλαβα τα άκρα τα μυστήρια και μπήκα μέρα μεσημέρι να σκοτώσω τον Παπαδόπουλο και ανατείναξα το Υπουργείο και ακόμα ψάχνω να βρω πώς μπήκα, λέω: Πώς βγήκα, να σας πω. Πώς βγήκες, λέω: Με χαιρέτησαν όλοι έτσι. Συνωμοσία είναι να ντύνεσαι παπάς, να ντύνεσαι δεσπότης, να ντύνεσαι στρατηγός. Αυτό θα πει συνωμοσία και οργάνωση. Πράγμα που δεν είχε κανείς. Και αυτοί τώρα δηλώνουν στο Υπουργείο. Είναι ο μεγαλύτερος βομβιστής τρομοκράτης στην Ελλάδα που έχει περάσει, αλλά δεν έχουμε, λέει ένας γουρνιάς αξιωματικός της ασφάλειας. Δεν έχουμε εντοπίσει που έχει εκπαιδευτεί, κύριε Πρόεδρε. Στην Αλφατάχνε μαλάκα, του λέω. Μόνος μου, με το κεφάλι που καθόμουν και υπολόγιζα και έφεγνα τις βόμβες μου και έφεγνα τα πάντα μου και λέω: Μια ζωή είναι ξεγραμμένη. Όταν μετάλαβα τα άγρανα μυστήρια με τον Παπαλέξανδρο, σχολεμένο εδώ παρακάτω έμεινε, και με ένα μπουκάλι κρασί, λέω: Έλα, εγώ αύριο τελειώνω. Το Μπράουνικ έχει 10 μουλίβια. Τις 9 γκρρρ πάνω στο δικτάτορο και τάγκ την άλλη εδώ. Θα πιεστώ να κάνω τι. Δηλαδή δεν πάμε τα νιάτα μου, λέω. Χιλιάδες παλικάρια σκοτώνονται στον δρόμο. Τι έγινε. Και πώς εισήχθητε στον ομαλό πολιτικό βίο κατά τη μεταπολίτευση? Δηλαδή έρχεται ο Καραμανλής. Ναι. Πώς βρίσκεστε εσείς? Με αγνοεί ο κύριος Καραμανλής και ο κύριος Λαμπρίας, που πήγαινε να δω το Καραμανλή και λέει: Δεν μπορείτε να μπείτε. Λέω: Άκου, σε παίρνω και σένα και την πόρτα και μπαίνω μέσα. Δεν με δέχτηκε. Είχε εντολή ο Καραμανλής να μην έρθει ο βασιλιάς και να μην μπω εγώ στη Βουλή. Αλλά Θεός χωρέσει το ράλι, τον αείμνηστο ράλι που τραβάει γροθιά και λέει το Γιάννη, τον Παπάζογλου, τον Ομάρχη Αθηνών τότε: Πάρ τον Ιπποκράτη να τον βγάλεις βουλευτή. Είναι παλικάρι, μας χρειάζεται. Και δεν λογαριάζω ότι έχουν συμφωνηθεί. Εκεί συγκλονίστηκα. Καλά, και σας είχαν καταλογίσει ως φιλοβασιλικό πια? Όχι, ακούστε, δίνεται αμνηστία. Ο Αλέκος συγχωρεμένος παίρνει τη φαλάτση και πάει να κάνει δηλώσεις στο εξωτερικό, τον δίνει διαβατήρια. Και πάω να ζητήσω διαβατήριο, έχω τη διαταγή εδώ γραμμένη και με βγάζω μάλιστα μια διαταγή και λέει: Κοίτα εδώ, Σαβούρα, πατάνε τα γέλια όλοι. Απαγορεύεται το υπαριθμό ένα εχθρού, την έχω τη διαταγή μέσα με νούμερο, εχθρού του καθεστώτος να βγει, να εξέλθει των Αθηνών. Απ' την Αθήνα, αν κάνει βήμα, σε συλλάβαμε, με λέει. Καλά, δώσατε λίγο στο Παναγούλη. Και εκεί είπε μια φράση που δεν θα την γράφω. Λέει: 1000 Παναγούλη θα στύψουν, μια σταγόνα Σαβούρα δεν κάνει. Νομίζει που δεν σε μάθαμε, δεν ομολογήσαμε, δεν πιάσαμε κανένα ψωμάδι σου, δεν ξέρουν ποιο είσαι. Τι είχαν μυαλό αυτοί οι άνθρωποι. Λοιπόν, και δεν με αφήνουν να βγω από την Αθήνα. Λοιπόν, έπειτα γίνει το Πολυτεχνείο. Ένα από τι ομάδε μου ήταν μέσα και γράφει: Εάν. Μάλιστα το είδα, το δείχναν προχθές. Εάν ήταν η δεύτερη οργάνωση του Πορφύρη. Ελληνική αντιδικτατορική νεολαία. Και μάλιστα ειρωνεύοντο από το Δικείο. Καλά, λέει, ήταν τόσο νέο να κάνει. Τι σημασία έχει. Ναι. Αυτό ήταν. Και έρχονταν να με συλλάβουν, χτυπάνε με όπλα στο σπίτι να με σκοτώσουν. Εδώ είχα 4 μονοκατοικίες που έκαναν την πολυκατοικία. Σε μία έμεινα εκεί. Σπάζαν την πόρτα, είχαν το δικό μου το άνθρωπο μπροστά και ρίχνανε ψυχρό να με εκτελέσουν. Κρύβομαι 4 μήνες στα βουνά και στα λαγκάδια. Θα δείτε πώς δραπέτευσα σε πλαστό διαβατήριο. Τι έχω τραβήξει, πού γύρισα, πού ξαναμάζεψα οπλοστάσια ολόκληρα σε όλη την Ευρώπη, μάσκες, πλαστές, τα πάντα, για να ξανακατεύω. Και πέφτει η Χούντα. Πέφτει η Χούντα, με βρίσκει στο εξωτερικό. Βρίσκω το Μαύρο στη Γενέβη που είχαν έρθει τότε να κάνουν σαν υπουργό εξωτερικών τον καημένο. Μόλις με είδαν τα χάσαν όλοι, μας έχουμε ξεγραμμένο. Γιατί με είχαν όλοι για σκοτωμένο και θαμένο. Δεν ίχνη ζωή πουθενά. Και λέει, κάνει πρόταση μάλιστα ένας υπουργός της περιουσιακής κυβερνήσεως, έχω τα ονόματα του μέσα, να κάνουμε ένα σήμα ότι κατεβαίνει ο στρατηγός Ακρίτας στην Ελλάδα, να γίνει υποδοχή. Όχι, λέω, δεν θέλω τίποτα. Και μου κατεβαίνω στο αεροδρόμιο και βλέπω γωνίες σε σατζίδες πάλι με τα πολιτικά. Μου ήρθε να πάρω το αεροπλάνο, να κάνω αεροπειρατεία, να γυρίσω πίσω. Και κάνω τις δηλώσεις που συνεκλόγησαν τους πάντες. Αυτό ήταν. Ο Καραμανλής δεν με δέχεται. Δεν τον παρεξηγώ. Τη ευγενή λοιπόν φροντίδη του αείμνηστου Γεωργίου Ράλη περιλαμβάνεστε στους συνδυασμούς, εκλέγεστε ανέτος στη δυσκολότερη εκλογική περιφέρεια, τη δεύτερη Αθηνών, αναπτύσσετε μία κοινοβουλευτική δράση, αλλά φαίνεται ότι δεν εντάσσεστε πλήρως στον ομαλό πολιτικό βίο. Κάτι σας ενοχλεί, κάτι σας τρώει μέσα σας. Τι... Αυτό που μου τρώει είναι να προλάβουμε δεύτερη κατάρρευση της εθνικής μας αξιοπρέπειας, διότι μια δεύτερη ομάδα, η ομάδα της Μπιτζάμας που λέγανε, 17 αξιωματικοί, ετοιμάζουν πάλι να καταλάβουν ταόγρα, μετάνιωσαν που παρέδωσαν την εξουσία και τους προφθαίνω εγώ και πάω και χτυπώ την πόρτα του Ράλη και δεν μ' ανοίγει, τραβώ μια και μπαίνω μέσα, λέω συλλάβτε τους, αυτή είναι έτοιμη, έχω εδώ πρωτοσέλιδο τα νέα, που λέει προελήφθη νέο πραξικόπημα. Λοιπόν,
Από εκεί και πέρα... Εσείς έχετε κρατήσει κάποιο δίκτυο πληροφοριών, πώς μαθαίνετε? Εδώ θα δείτε μια φωτογραφία του αημνίστου του μακαριστού Σεραφείμ που με αποκαλεί συνάδελφε και σύντροφε. Λέω γιατί συνάδελφε. Συνάδελφος δηλαδή ότι εγώ είμαι Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος και εσύ είσαι βουλευτής Αθηνών και Πάσης Ελλάδος. Από την Ελλάδα τα θέματα έρχονταν σε μένα. Και σύντροφος, διότι τραβώ και εγώ πιστόλι, με λέει, έχω φωτογραφία του. Λοιπόν, ό,τι δύσκολο θέμα είχαν από την Πελοπόννησο, από την Λακωνία, από την Κρήτη, από τα νησιά, στο Σαβούρα θα πάμε. Λοιπόν, και είχα ευξημένη την ευθύνη για την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Γι' αυτό και το 120 άρθρο του Συντάγματος, όπως ξέρετε, αυτό εδώ είναι δικιά μου πρόταση που κατοχυρώνει την αντίσταση σαν νόμιμη και επιβεβλημένη αντίσταση όταν απειλούνται οι συνταγματικές ελευθερίες του λαού μας. Και έγινε ομόφωνα δεκτό. Ζητώ να φύγουν η ΕΣΑ, ακόμα λέγεται ΕΣΑ. Λέω, κύριοι, αυτή η λέξη μας πληγώνει εμάς που περάσουμε από εκεί. Εμάς δεν μας πειράζει, λέγανε. Τι να καταλάβει. Αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Αλλά πλέον έχουμε ομαλό πολιτικό βίο. Μπορείτε να κάνετε τις προτάσεις σας μέσα στη Βουλή, να ασκήσετε τον έλεγχό σας, την πίεση κτλ. Αλλά τα όπλα. Γιατί, δηλαδή έχετε αυτοδιοριστεί ως φρουρός του νέου πολιτεύματος. Η ιστορία μου το δίνει το δικαίωμα αυτό. Είναι σκληρό το πολίτευμα. Η ιστορία μου το δίνει το δικαίωμα αυτό, να έχω ευξημένες ευθύνες έναντι της δημοκρατίας και της ομαλότητας της δημοκρατίας. Και αυτό ακριβώς έκανα. Και τα όπλα τα κράτησα, γιατί αν διαβάσετε την απολογία μου στη Βουλή, όταν ζήτησε ο Καραμανλής στην άρση της ασυλίας μου να πάω στα δικαστήρια, 2 ώρες μιλώ, γίνεται σεισμός όλες οι πτέρυγες και λέω από πότε οι νικητές θα παραδώσουν τα όπλα στους ζητημένους. Αφού η Χούντα μέχρι 2 χρόνια επί δημοκρατίας, η Χούντα ακόμα είχε τα ενία. Αυτοί κυβερνούσαν, αυτοί όρκησαν τον Καραμανλή, αυτοί είχαν το πάνω χέρι. Είναι στον Κορυδαλό πια, έχουν δικαστεί. Ναι, αλλά εδώ έχω τα κατώτατα όργανα λοχαγή που ετοιμάζαν το κίνημα και το απεκάλυψα εγώ, ο υπεύθυνος, και το συνέλαβαν. Λοιπόν, πάνε να πει ότι κάτι δεν πάει καλά και πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Εγώ τις ομάδες μου τους είπα, καμία κίνηση. Η μόνη παρανομία που έγινε ήταν όταν μια ομάδα που δικούς μου είχε δηλώσει αυτός ο δικηγόρος της Χούντας, ο Ακαδημίας που έχει τα γραφεία. Ας μην πούμε όνομα. Ναι, γιατί... Και βάλα μια βόμβα. Και μάλιστα με κάλεσαν να πω εάν. Λέω, κύριε εισαγγελέα, εγώ 7 χρόνια τρώω ξύλο και δεν έχω πει ένα όνομα, θα προδώσω τώρα. Ποιοι πήγαν και βάλαν τη βόμβα από τις οργάνωσες. Σας κάλεσαν ως μάρτυρα, όχι ως κατηγορούμενο. Όχι κατηγορούμενο, αν ξέρω να πω ποιος έβαλε τη βόμβα επί δημοκρατίας. Λέω, αυτά απορρίπτεται, εγώ θα βρω ποιος είναι για να τον τιμωρήσω με τον τρόπο μου, σαν αρχηγός της οργανώσεως. Αλλά εδώ γίνεται η απολογία μου 2 ώρες και είπαμε ψηφί, η Βουλή λέγει όχι κάτω τα χέρια του Σαβούρα, τα όπλα είναι ιερά. Εγώ είπα στη Βουλή, κύριοι, τα όπλα αυτά έχουν στοιχεία και λεφτά και 5.000 δολάρια τα έστελνα εδώ στις ομάδες μου και τα τρώγαν στα μπουζούκια. Μας τα έδωσε ο Κωνσταντίνος. Τι να πω, ψέματα.